Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Εκ νεκρό θανάτου θάνατον πατήσας. Να τα λέμε όλα, έχει σημασία. Σήμερα, καταρχήν αλλάζει το ραντεβού μας για να μπορούν οι αδερφοί μας από μακριά να προετοιμάζονται καλύτερα, δηλαδή να ανεβαίνει η ομιλία το Σάββατο και να την παρακολουθούν, την Κυριακή να πηγαίνουν προετοιμασμένοι στην Εκκλησία για το τι πρόκειται να ακούσουν. Και στο αλλαγμένο λοιπόν ραντεβού μας σήμερα θα πούμε κατά την συνέχεια και την τάξη που έχουμε για το βιβλίο του Έσδρα, το πρώτο βιβλίο του Έσδρα στην Παλαιά Διαθήκη, ο ιερέας, ο πολύ σημαντικός, ο Έσδρας, που μαζί με τον Ζωροβάβελ, μια πολύ ακόμα σημαντική προσωπικότητα, έσωσαν το λαό του Θεού σε μια άλλη φάση. Το βιβλίο του Έσδρα, όπως σας είχα προειδοποιήσει νωρίτερα, είναι πάλι μια συνέχεια των παραλυπωμένων, δηλαδή ό,τι πληροφορίες δεν ελέγχθηκαν στα προηγούμενα βιβλία για την πορεία του λαού του Θεού, λέγονται τώρα και φυσικά αφορούν κυρίως τη Βαβυλώνια Αιχμαλουσία, γι' αυτό και θα ακούσουμε τα ονόματα του Δαρίου, του Ξέρξη και του Αρταξέρξη που είχαν άμεση σχέση και με τον δικό μας μεγάλο Αλέξανδρο. Το σίγουρο είναι ότι ο συγγραφέας είναι ο Έσδρας, έτσι, των βιβλίων αυτών, των δύο, και το άλλο το οποίο θα παρατηρήσουμε μέσα είναι ότι ο Θεός μας είναι ζωντανός ακόμα και στην Παλαιά Διαθήκη. Γιατί έχει μια απόλυτη εκπλήρωση οποιαδήποτε υπόσχεση δίνει στο λαό του Θεού. Ο Θεός μας τα δίνει όλα δηλαδή. Εμείς είμαστε που συνεχώς, και το βλέπουμε μέσα από την ιστορία του Ισραήλ αυτό, συνεχώς κάνουμε αμαρτίες και δυστυχώς χάνουμε και τα δικαιώματα τα οποία έχουμε και μας τα παίρνει ο Θεός. Και ίσως δεν μας δίνει και κάτι παραπάνω, γιατί βλέπετε ότι θα το διατηρήσουμε. Αυτή την πορεία λοιπόν βλέπετε, γιατί ακόμα και από το πρώτο κεφάλαιο του Έσδρα, έτσι, ενώ γιορτάζουν λαμπρά το Πάσχα οι Εβραίοι και χαίρονται το Θεό, αμέσως μετά κάνουν ειδωλολατρίες. Φοβερό πράγμα, φοβερό. Είναι δηλαδή η σχέση που έχει ο άνθρωπος με την ύλη, οπότε πάρα πολύ εύκολα εκτρέπεται προς την ύλη. Και από το πρώτο λοιπόν κεφάλαιο του βιβλίου του Έσδρα έχουμε αυτήν ακριβώς την κατάσταση. Περιγράφεται λοιπόν μετά από τη μετάνοια των Ιουδαίων η διαταγή του βασιλιά Κύρου, ο οποίος ήταν πριν από τον Δαρίο, τον Ξέρξη και τον Αρταξέρξη, ο οποίος, προσέξτε, αναγνωρίζει ότι ο Θεός είναι αληθινός ο Θεός των Ιουδαίων. Και τι κάνει, δίνει διαταγή να αποκατασταθούν οι Ιουδαίοι και να πάνε πάλι στο Ιεροσόλυμα και να κτίσουν τον Ναό του Σολομώντα. Το οποίο δεν ήταν κάτι εύκολο, αλλά δίνεται πλέον άδεια, προσέξτε πώς, επειδή αναγνώρισε ο Κύρος ότι ο Θεός είναι ο αληθινός Θεός. Βέβαια, μετά που ήρθε ο Αρταξέρξης, ο γιος του, ανακάλεσε για λίγο την άδεια αυτή και τη διαταγή και διέκοψε το χτίσιμο του Ναού του Σολομώντα, έτσι ώστε να έρθουν αργότερα θαυμαστά γεγονότα επί του βασιλιά Δαρίου για να επανέλθει και πάλι ο λαός πίσω, ενώ είναι στη Βαβυλώνια εχμαλωσία, δηλαδή είναι εχμάλωτη πλέον ο λαός του Θεού, είναι εχμάλωτος στην Βαβυλώνα, να έρθει πίσω και να επαναλάβει πάλι το κτίσιμο. Ποιο είναι αυτό το θαυμαστό γεγονός, θα το δούμε στο τρίτο κεφάλαιο. Μπορεί σαν ιστοριόλου να το θυμάστε. Ο βασιλιάς Δαρίων λοιπόν κάποτε κάνει ένα μεγάλο δίκλο και συγκαλεί 127 διοικητές των 127 περιφερειών που είχε η Περσική Αυτοκρατορία. Τεράστιο πράγμα, έτσι. Γι' αυτό και μετά μόνο μιας ο Μέγας Αλέξανδρος έγινε παντοκράτορος όλου του κόσμου, αφού κατέλαβε τους Πέρσες. Λοιπόν, τον Δαρίο αυτόν τον φιλούσαν τρεις νεαροί σωματοφύλακες, οι οποίοι είχαν πολύ μεγάλο πείσμα και αγάπη για την προφύλαξή του. Τι κάνουν όμως αυτοί, από την παρησία που είχαν στο βασιλιά, είπαν το εξής. Θα γράψουμε, λέει, εμείς τρεις νόμες, θα τις βάλουμε, λέει, στο προσκεφάλι του βασιλιά και το πρωί που θα ξυπνήσει θα τον βάλουμε σε συλλογισμούς. Σε συλλογισμούς, να μας πει ποια είναι η αλήθεια τελικά. Ποιο είναι λοιπόν το πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο. Προσέξτε, από τρεις στρατιώτες πιστούς μπορεί να αλλάξει ένας ολόκληρος βασιλιάς. Ο πρώτος έγραψε το πιο δυνατό πράγμα, λέει, στον κόσμο, είναι το κρασί. Και το βάζει το γράμμα από εκεί.
Ο δεύτερος γράφει το πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο είναι λέει ο βασιλιάς. Ήταν και λίγο γλύφτης αυτός. Και ο τρίτος γράφει που ήταν ποιος, ο Ζορουμπάμπελ, αυτός ο πολύ πιστός βασιλιάς εργότερος του Ισραήλ, γράφει τι. Το πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο είναι η γυναίκα και η αλήθεια. Αυτά τα δύο πράγματα έπρεπε. Το βάλω λοιπόν κάτω από το αυτό, ξύπνησε ο βασιλιάς, είδε το αυτό, αγαπούσε τα παιδιά αυτά από, από τα οποία εξαρτάται η ζωή του, και τους καλεί να τον εξηγήσουν τι σημαίνει αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, ο πρώτος άρχισε να αναλύει γιατί το κρασί είναι πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο. Και ξεκίνησε να λέει. Όταν πίνει ο βασιλιάς, λέει, γίνεται πιο μαλακός. Όταν πίνει ο δούλος, και αυτός μαλακώνει. Όταν πίνει ο οικογενειάρχης, όλα καλά είναι. Όταν πίνει η γυναίκα, όταν πίνει ο άντρας, όταν πίνει ο πλούσιος, όταν πίνει ο φτωχός, αλλάζει η διάθεσή του, λέει. Άρα βλέπετε ότι ο ίνος, λέει, είναι τόσο ισχυρός που μας, αν το πιούμε δηλαδή, μας κάνει όχι μόνο αυτά τα καλά πράγματα να κάνουμε, αλλά και άσχημα πράγματα. Γιατί ο μεθυσμένος μπορεί να σκοτώσει και τον άλλο, μπορεί να κάνει εγκλήματα, μπορεί να αλλάξει εντελώς δηλαδή. Και αυτά ήταν τα επιχειρήματά του. Στο τέταρτο κεφάλαιο του Έζρα, ο δεύτερος στρατιώτης λέει ότι το πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο είναι λέει ο βασιλιάς. Γιατί? Δίνει μια διαταγή ο βασιλιάς και όλα αλλάζουν. Γίνονται είτε καλά είτε άσχημα. Τα πάντα λέει μπορεί να κάνει ο ισχυρός βασιλιάς. Και αναφερόταν εμπροκειμένου στον Δαρίο. Ο δε τρίτος, ο Ζορουμπάμπελ, αυτός ο φωτισμένος άνθρωπος όπως θα δούμε και αργότερα, άρχισε να αναπτύσσει τη γνώμη του γιατί η γυναίκα είναι το πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο, αλλά και γιατί η αλήθεια είναι το δυνατότερο. Καταρχήν νομίζω ότι πρέπει να τον θαυμάσουμε έτσι, που είχε την τόρμη να πει ότι η γυναίκα είναι το πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο. Αλλά το τεκμηριώνει κιόλας, ε? Γιατί λέει, κοιτάξτε να δείτε, ακόμα και ο βασιλιάς γεννήθηκε από μια γυναίκα. Όπου υπάρχει μια γυναίκα, λέει, μπορεί ένας άντρας να δώσει όλη την περιουσία του για να την πάρει, άμα τον αρέσει. Για να την πάρει η γυναίκα του. Μπορεί, λέει, η γυναίκα, ας πούμε, τι, να είναι χίλια δύο ωραία πράγματα, λέει, εδώ και να τα παρατηρούμε, και ξαφνικά, αν περάσει μια ωραία γυναίκα, να παρατηρούμε όλη την ωραία γυναίκα. Και έλεγε ο Ζορουμπάμπελ, η γυναίκα. Ακόμα και πόλη με λέει γίνονται για τη γυναίκα. Και όντως έτσι είναι, άμα το σκεφτείτε. Αλλά εκεί που θα τον έλεγε κανείς ότι είναι γυναικάς και τον αρέσουν οι γυναίκες, σκόλου για τις γυναίκες μιλάει, σταματάει και λέει. Ναι, λέει, αλλά προσέξτε, βασιλιά, η αλήθεια όμως είναι μεγαλύτερη, λέει. Ε? Γιατί η αλήθεια λέει μπορεί η γυναίκα να είναι άδικη, μπορεί ο βασιλιάς να είναι άδικος, μπορεί το κρασί να είναι άδικο. Η αλήθεια ποτέ δεν είναι άδικη, λέει. Και φυσικά η αλήθεια, εκεί μέσα στην αλήθεια, υπάρχει κάποιος ο οποίος κάνει την αλήθεια αλήθεια. Λέει. Να βλέπετε τι ωραία διδάγματα έχουμε μέσα στην Παλαιά Διαθήκη. Αργότερα θα δούμε από άλλα πρόσωπα επίσης πολύ ωραία διδάγματα. Και εκεί ακριβώς λοιπόν ο Ζορουμπάμπελ κάνει ομολογία και μιλάει στον Δαρίο για τον Θεό. Και τι τον κάνει, τον εντυπωσιάζει τόσο πολύ που σαν τον παππού του καλή ώρα, θυμάστε τώρα τον είπαμε, τον Κύρο, αποφασίζει και αυτό να στηρίξει την ανοικοδόμηση του νέου του Σολομώντος εξαιτίας λοιπόν του νεαρού Ζορουμπάμπελ, ο οποίος μετά αναλαμβάνει και αρχηγός και οδηγεί αυτόν τον λαό από τη Βαβυλώνια Αιχμαλωσία, γιατί οι περισσότεροι μετά πήραν άδεια να φύγουν και ήθελαν να φύγουν. Έγινε κάτι όπως έγινε με την Αίγυπτο, θυμάστε. Και φυσικά επιστρέφουν στα Ιεροσόλυμα και αρχίζουν την ανοικοδόμηση και μάλιστα με χορό και με πομπή και με Πέρσες στρατιώτες που τους βοήθησαν για να τους πάνε εκεί και με λεφτά και ούτω καθεξής, αρχίζει λοιπόν να αλλάζει το κλίμα. Εκεί όμως που άλλαξαν τα πράγματα, κάποια στιγμή, θυμάστε τώρα την περιοχή για την οποία μιλάμε, γύρω από την Παλαιστίνη υπάρχει η Συρία, έτσι τώρα η Περσία φυσικά, το Ιράκ τώρα, τα τωρινά πράγματα, τέλος πάντων, κάποια στιγμή, ενώ ο Δαρίος έδωσε την άδειά του για όλο αυτό το πράγμα, οι λαοί γύρω-γύρω επαναστατούν και πάνε στον αυτοκράτορα. Για ποιο λόγο? Για να αποδείξουν ότι αυτοί, λέει, οι Ιουδαίοι είναι πονηροί και κάνοντας όλα αυτά τα πράγματα, κάποια στιγμή τι, θα καταλάβουν και εσένα, λέει, ακόμα, άμα τους δώσεις εξουσία.
Βέβαια, εν προκειμένου μπορούμε να δώσουμε δίκιο εδώ στους λαούς αυτούς, γιατί όντως αποδείχθηκε ότι οι Εβραίοι είναι πολύ πονηροί. Έτσι. Αλλά τώρα όμως, θέλοντας να αποδώσει δικαιοσύνη ο Δαρίος, αφήνει, δεν λαμβάνει υπόψη τις τοποθετήσεις των άλλων λαών και μαζί με το ότι γίνονται δύο θαύματα εκεί, παρουσία του κιόλας, συνεχίζει να υποστηρίζει πλέον, χωρίς να είναι χριστιανός, χωρίς να είναι μάλλον πιστός στον αληθινό Θεό, να υποστηρίζει τον αληθινό Θεό. Αοπερατώνεται ο ναός, το 7ο κεφάλαιο, γίνονται τα εγγένεια, γιορτάζεται το Πάσχα και μετά ομαδικά ο λαός επιστρέφει πίσω για να προσευχηθεί στον ναό του και να μείνει πλέον στα Ιεροσόλυμα. Αυτά, κατά τη διάρκεια μάλλον των γεγονότων αυτών, πεθαίνει ο Δαρίος και αναλαμβάνει ο Αρταξέρξης, ο οποίος συνεχίζει να έχει αυτήν την πολιτική απέναντι του λαού του Θεού. Αλλά εδώ συμβαίνει τώρα το ότι βάζω τα χεράκια μου και βγάζω τα ματάκια μου μόνος μου. Μόλις έγινε, ακούστε τώρα πόσο τρελή μπορεί να είναι αυτή η κατάσταση. Μόλις έγινε ο νόσο Σολομώντα και επανήλθαν οι Ιουδαίοι στο Ιεροσόλυμα, άρχισαν να λατρεύουν τα είδωλα. Να γελάσουμε ή να κλάψουμε. Δηλαδή μαζί με τον ναό είπαν, δεν πάνε να ρίξουμε και μια θυσία στο τάδε άγαλμα. Να έχουμε δηλαδή τον Άνω Θεό αλλά και τον Χαμό Θεό, όπως λέει ο κόσμος σήμερα. Και αυτός είναι ο λαός του Θεού, αλίμονο δηλαδή. Τέλος πάντων, ποια είναι η αμαρτία τώρα πλέον. Και εδώ θέλουμε να δούμε λίγο το αυστηρό γράμμα της Παλαιάς Διαθήκης. Διαπιστώνεται λοιπόν ότι οι Ιουδαίοι όσο ήταν στην Βαβυλώνα, παντρεύτηκαν γυναίκες Περσίδες, όμορφες οι Περσίδες, όλα ωραία, αλλά ειδωλολάτρησες. Και λέει ο λαός δεν συγχώρεσε αυτή την αμαρτία, προσέξτε πόσο αυστηρά ήταν τα πράγματα τότε. Απαγορευόταν να πάρεις ξένη γυναίκα. Και για να λυθεί αυτή η αμαρτία και για να ευλογηθεί και πάλι ο λαός του Θεού, αποφασίζουν και διώχνουν τις γυναίκες και τα παιδιά που είχαν κάνει μαζί τους. Πολύ σκληρό, ε? Πολύ σκληρό. Αργότερα θυμάστε ο μεγάλος βασιλιάς ο Έλληνας παντρεύτηκε μία από εκεί. Και ο μοναδικός γιος που έκανε ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν ο γιος της Περσίδας, της Ροξάνης, έτσι. Ο οποίος λέγεται και είναι σωστό ότι είναι θαμμένος μαζί του στον τάφο της Αμφίπολης, έτσι. Γιατί 12 χρόνων το σκοτώσανε μετά η διάδοχη κατάσταση, αλλά όλοι πάλεψαν. Οι Μακεδόνες απόγονοι του και κληρονόμοι του στην ουσία και τον έφεραν πίσω στη Μακεδονία μαζί με το γιο του. Έτσι. Αυτά δεν πρόκειται κανένας αρχαιολόγος να μας τα βγάλει από το μυαλό μας γιατί ξέρουμε ότι έτσι είναι. Στο ένα το κεφάλαιο, αφού αποπέμπονται λοιπόν οι γυναίκες και τα παιδιά, πολύ δύσκολο και αυτό και ο λαός είναι στη μετάνοια, βγαίνει ο Ζορβάβελ, παίρνει την Παλαιά Διαθήκη, μάλλον παίρνει τον Δεκάλογο, του Μωυσή, ο οποίος είναι στα χέρια του, και πλέον και το Μωσαϊκό νόμο ολόκληρο και αρχίζει και διαβάζει και διαβάζει και διαβάζει μέχρι να τελειώσει, να τα ακούσει ξανά όλος ο λαός. Με λίγα λόγια να επανέλθουν και πάλι στην λατρεία του αληθινού Θεού, γιατί κοιτάξτε, δεν κάνουν αμαρτίες απλώς οι Εβραίοι, έτσι. Ήτανε στα άκρα. Δηλαδή, πότε Βούδας, πότε Κούδας. Πότε Ιησούς και Ιούδας. Φοβερό πράγμα. Γιατί έτσι ήταν τα πράγματα τότε, πολύ χειροπιαστά. Τώρα με το πνεύμα της Καινής Διαθήκης μπορεί να ξεφύγεις. Αλλά και πάλι έχεις διχονομία μέσα σου, έτσι. Και πάλι είσαι δίψυχος και πάλι έχεις μέσα σου πόλεμο. Αλλά τότε βλέπετε ότι έχουμε παρόλα αυτά τη νέα μετάνοια και έτσι τελειώνει το πρώτο βιβλίο του Έζρα και παρόλα αυτά που υπάρχει ο Μωσαϊκός νόμος η μετάνοια και πάλι περισχύει, βλέπετε. Μετάνοια, μετάνοια, μετάνοια. Και ο λαός επιστρέφει και γίνεται αποδεκτός από τον Θεό και η ζωή συνεχίζεται για να δούμε την άλλη Παρασκευή πρώτο Θεός τι θα μας πει ο Έζρας στο δεύτερο βιβλίο που έγραψε. Ο πολύ σημαντικός αυτός ιερέας, ο οποίος, ξέχασα να σας πω, ήταν από αυτούς που επέστρεψαν από τη Βαβυλώνα στην Ιουδαία. Τώρα, μέσα σε αυτούς που είπαμε. Έτσι. Δεν ξέρω αν έχετε κείμενα μπροστά σας ή αν τα βλέπετε. Γιατί σήμερα δεν έχουμε ρεύμα. Ακουστική να είμαστε. Ακουστική να είμαστε. Την περίοδο αυτή, μέχρι την Πεντηκοστή, θα δείτε ότι πάρα πολλές φορές από τις πράξεις των Αποστόλων
λαμβάνονται τα αποστολικά, οι αποστολικές περικοπές, ένα βιβλίο το οποίο περιγράφει το τι έκαναν οι Απόστολοι αφότου τους άφησε ο Χριστός και φυσικά τους απέστειλε στο Κύριο. Σήμερα θα δούμε μία θεραπεία του Αποστόλου Πέτρου, η οποία θα λέγαμε ότι είναι καρμπών, πανομοιότυπη με μια θεραπεία παράλληλη που έκανε πριν από αυτόν ο ίδιος ο Χριστός. Θυμάστε, σας είχα πει και άλλη φορά, ότι ακόμα και όταν ήταν στον κόσμο ο Χριστός, έστειλε κάθε απόγευμα δύο-δύο τους μαθητές του και πηγαίνανε και κάνανε θαύματα σε όλο τον κόσμο, στο όνομά του. Και μέσα σε αυτούς ήταν και ο Ιούδας, δυστυχώς, ο οποίος έκανε θαύματα και αυτός. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ας δούμε λιγάκι πώς ο Απόστολος Παύλος θεραπεύει τον Ενέα και αποκαθιστά, ανιστά μάλλον, την Ταβιθά από το θάνατο στο ένατο κεφάλαιο των πράξεων των Αποστόλων. Λοιπόν, «Εγένετο δε Πέτρον διερχόμενον δια πάντων κατελθήν και προς τους Αγίους τους κατοικούντας Λίδαν». Προσέξτε τώρα εδώ. Η Λίδα που αναφέρει εδώ είναι η πατρίδα του Αγίου Γεωργίου. Ο Απόστολος Πέτρος, λοιπόν, 200 χρόνια πριν γεννηθεί ο Άγιος Γεώργιος, περνάει από το μέρος του και μάλιστα περιοδεύοντας εκεί πήγε να δει τους Αγίους, προσέξτε, και είναι Άγιοι, τους Χριστιανούς, οι οποίοι κατοικούσαν εκεί. Έβρεδε εκεί άνθρωπον τεινά, Ενέαν ονόματι. Τον Ενέα που το θυμόμαστε αλλού, στην Οδύσσεια. Ήταν ένας Τρώας, ο οποίος όταν μπήκε στην Τρία και εγώταν για να πάρει κάτι, τι πήρε στους ώμους του? Τον πατέρα του. Και μετά όταν τον έδωσε δεύτερη ευκαιρία ο Αχιλλέας, ήταν ποιος ήταν, να πάρεις ακόμα κάτι, λέει, πήγε και πήρε τη μάνα του. Το θυμάστε την ιστορία αυτή? Αυτός είναι άλλος Ενέας όμως. Ο Ενέας αυτός τι έκανε? 6 ετών, μάλλον 8, κατά κείμενον επικραβάτο, ως ή παραλληλημένος. 8 χρόνια ο άνθρωπος αυτός ήταν παράλληλος. Άρα έχουμε λοιπόν μια θεραπεία, δεν άρχισαν οι παραλίες ακόμα, ενός παραλυτικού. Γιατί την Κυριακή έχουμε την Κυριακή του παραλύτου, που θεράπησε μεν ο Χριστός, αλλά βάζει και ο Απόστολος τις θεραπείες που κάνουν οι Απόστολοι. Και γιατί έχουμε την Κυριακή του παραλύτου, τόσο πολύ μας έπιασε ο πόνος να δούμε ότι θεραπεύονται οι παράλυτοι? Όχι. Για να μην ξεχνάμε ότι η παραλυσία είναι η πνευματική αποκαθήλωση της ψυχής μας και η αφιέρωσή μας στην αμαρτία και όχι στον Χριστό. Γι' αυτό έχουμε την Κυριακή του παραλύτου, μετά την Κυριακή των μυροφόρων, έτσι. Και είπε αυτό ο Πέτρος, Ενέα, ιάτησε Ιησούς ο Χριστός. Να, έτσι λέγανε οι Απόστολοι. Έτσι, ο Χριστός τι έλεγε? Σήκω πάνω, σε κάνω καλά. Οι Απόστολοι λέγανε, ο Χριστός σε κάνει καλά. Τελείωσε. Ανάστηθη και στρώσον σε αυτό και ευθέως ανέστη. Τι του είπε? Σήκω πάνω και στρώσω το κρεβάτι σου. Γιατί το είπε αυτό? Γιατί δεν μπορούσε να το κάνει μέχρι τώρα και τώρα μπορούσε. Και είδαν αυτόν πάντες οι κατοικούντες Λίδαν και τον Σάρωνα. Υπήρχε μια πεδιάδα εκεί του Σάρωνα και υπάρχει ακόμα στη Λίδα. Ήτινες επέστρεψαν επί των Κύριων. Έτσι λοιπόν όλοι όσοι είδαν το θαύμα του Αποστόλου Πέτρου έγιναν χριστιανοί εκείνη τη μέρα. Ενιώπη δε, πάμε τώρα στο άλλο θαύμα, στα Βυθά. Της ειν μαθήτρια ονόματι Ταβιθά. Η Ταβιθά ήταν η μαθήτρια του Χριστού και το όνομα είναι πολύ κλασικό, Ιουδαϊκό, Εβραϊκό. Η διερμηνευωμένη λέγεται Δορκάς. Στα ελληνικά το όνομα αυτό σημαίνει Ζαρκάδι. Ποιο είναι το Ζαρκάδι? Η Δορκάς, έτσι. Η Δορκάς είναι το Ζαρκάδι. Άρα λεγόταν Ζαρκάδι λοιπόν. Είχε το όνομα του Ζαρκαδιού που είναι θηλυκό. Η Δορκάς στην αρχαία ελληνική. Αυτήν πλήρης αγαθών έργων και ελεημοσυνών όν επί. Αυτή ήταν μια αφιερωμένη γυναίκα η οποία όλο τον καιρό της έκανε ελεημοσύνες και αγαθοεργίες. Εγένετο δε τις ημέρες εκείνες ασθενήσασαν αυτήν αποθανή. Ασθένησε και πέθανε. Λούσαντες δε αυτήν ένθηκαν εν υπερό. Την είχανε μόλις δηλαδή λούσει και τα λεφτά και την πήγανε
όπως ήταν το διαμέρισμα, στο πάνω μέρος, στη Σοφίτα θα λέγαμε σήμερα, και την αφήσανε εκεί πάνω, μέχρι να την πάνε στον τάφο. Λοιπόν, εγγύης δεούσης Λίδης, τη Ιώπη, η Ιώπη ακόμα και σήμερα, έτσι, είναι μια πολύ κοντά στη Λίδα. Και λιμάνι κιόλας, μάλιστα. Οι μαθητές ήταν λοιπόν κοντά. Ακούσαν τες ότι Πέτρος εστίνεν αυτή, οι μαθητές της Ιώπης ακούσαν ότι ο Πέτρος είναι στη Λίδα και μάλιστα έκανε και ένα θαύμα. Τι κάναν, απέστειλαν δύο άνδρας προς αυτόν, παρακαλούντες μη οκνήσε διελθύν εως αυτόν. Τι ωραία έκφραση, μη οκνήσε να μην τεμπελιάσει και να έρθει και σε αυτούς. Αναστάζε Πέτρος, συνήλθεν αυτής. Φυσικά και σηκώθηκε ο Πέτρος και πήγε μαζί τους. Ουόν παραγενόμενον ανήγαγον εις το υπερόν, έτσι, μόλις έφτασε τον ανέβασαν πάνω και παρέστησαν αυτό πάσε εχείρε κλαίουσε και επιδεικνύμενε χιτώνας και η μάτια όσα υπήγει με ταυτόν ούσα υδροκάς. Μαζεύτηκαν λοιπόν εκεί όλες οι χείρες για να την κλάψουν και δείχναν λέει τα ρουχαλάκια που τους έραβε όταν ήταν εν ζωή και τις τα έδινε. Πενθούσαν με λίγα. Εκβαλώνται έξω πάντας ο Πέτρος θύς τα γόνατα προσήφξατο. Γονάτισε λοιπόν, θύς, δηλαδή έβαλε τα γόνατα κάτω και επιστρέψας προς το σώμα, είπε, προσευχήθηκε προς τον Θεό, γύρισε μετά στο σώμα και λέει, τα βυθά ανάσταθη. Η δε ήνιξε τους οφθαλμούς αυτής και ειδούσα τον Πέτρο να ανεκάθισε. Και έκατσε πάνω στο κρεβάτι. Δούς δε αυτή χείρα, ανέστησε αυτή, της έδωσε το χέρι και τη σήκωσε το κρεβάτι. Φωνήσας δε τους Αγίους και τα σχήρας, παρέστησεν αυτήν ζώσα. Φανταστείτε τώρα την εικόνα αυτή, πόσο χαρούμενοι είναι να έχουν και πάλι το αγαπημένο τους πρόσωπο. Γνωστόν δε γένετο καθ' όλης της Ιώπης και πολλοί επίστευσαν επί των Κύριων. Να λοιπόν ένα θαύμα ακόμα, το οποίο προκάλεσε πίστη ακόμα περισσότερη στους ανθρώπους που κατοικούσαν εκεί. Και η κατεξοχή θεραπεία του παραλύτου είναι στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, έτσι, 5 κεφάλαιο, 1 με 15, όπου εκεί θα δούμε τον Χριστό μας να θεραπεύει ένα παράλυτο στη Βηθεσδά, ο οποίος, όπως σας είπα, μάλλον λέει ο Άγιος Άγιος Χρυσόστομος, δεν ξέρουμε αν είναι αυτός ο οποίος μετά τον έδεσε μια κλωτσιά εκεί στους εμπληγμούς και στις μάστιγες. Αλλά μας ενδιαφέρει τώρα να δούμε το θαύμα. Το θαύμα αυτό το οποίο εμπεριέχει μέσα την, να το ξέρετε οι ψάρτες, το αποστολικό ανάγνωμα που λέμε στον αγιασμό. Έτσι, σε κάθε αγιασμό κατοίκων, γενικό αγιασμό, λέμε αυτό το αποστολικό ανάγνωμα, το ευαγγελικό συγγνώμη, το ευαγγέλιο αυτό. Ποιο ευαγγέλιο, εκείνο που λέει, που ξεκινάει εδώ και τελειώνει στον στίχο 4. Ας δούμε όμως όλους τους τύπους. 1 με 15, έτσι. Μετά τα αυτά, λέει ο Ιωάννης, ο Απόστολος Ιωάννης, ο πιο κοντινός, και ποια είναι τα ταύτα, έκανε και άλλα θαύματα ο Χριστός πριν, έτσι. Μετά τα αυτά λοιπόν, και αυτό ήταν περίπου να σας κατατοπίσω, μετά το διάλογο με τη Σαμαρίτιδα δηλαδή, έφυγε ο Χριστός από τη Σαμάρια και άρχισε να κάνει θαύματα πάλι. Έφτασε στη Βηθεσδά. Λοιπόν, έχουμε και μετά τα αυτά είναι η εορτή των Ιουδαίων. Και μάλλον το Πάσχα ήταν. Έτσι. Όχι το Πάσχα που του στάβωσαν, ένα από τα Πάσχα τα προηγούμενα. Και ανέβη ο Ιησούς Ιεροσόλυμα. Πήγε λοιπόν και ο Χριστός σαν Ιουδαίος να κάνει Πάσχα, θα λέγαμε. Να προσκυνήσει. Να χαρεί τι, τη διάβαση των Εβραίων από την Αίγυπτο. Του λαού του Θεού, την αιχμαλωσία, τη ελευθερία. Έστι δε της Ιεροσολύμης, προσέξτε τώρα, από εδώ ξεκινάει το Ευαγγέλιο που λέμε στον αγιασμό. Επί την προβατική, προβατική ήταν μία από τις πύλες που είχαν τα Ιεροσόλυμα, γιατί ήταν φραγμένα γύρω-γύρω και έμπαινε από πόρτες. Κολυβήθρα, ήταν λέει μια κολυβήθρα. Ποια είναι η κολυβήθρα, μη φανταστείτε την κολυβήθρα που βαφτίζουμε τώρα πλέον, αλλά ήταν μια λίμνη, αρκετά μεγάλη και λεγόταν κολυβήθρα γιατί. Γιατί κολυμπούσαν οι άνθρωποι. Μπορούσαν να βουτήξουν και να κολυμπήσουν. Παρηγοριά. Πέντε στοάς έπουσα.
την οποία τη λέγανε Βηθεσδά, στα εβραϊκά. Ήταν λοιπόν καλυμμένη αυτή, θα λέγαμε σήμερα, κλειστό γυμναστήριο, κλειστό πολυμητήριο, και είχε 5 πόρτες, 5 φυσούνες, 5 στοές για να μπαίνουν μέσα οι άνθρωποι. Γιατί όμως μπαίνουν εκεί πέρα άνθρωποι? Πήγαιναν για να κολυμπήσουν, να περάσουν την ώρα τους. Ακούστε τι γίνονταν. Εντάφτες κατέκει το πλήθος πολλήτων ασθενούντων. Χτυφλών, χολών. Χολός είναι, είπαμε, ο... Κουτσός. Ο... Κουτσός. Ο κουτσός. Ξηρών. Ποιοι είναι οι ξηροί? Παράγια. Τα χεράκια μας που είναι. Τυφλών, χολών, ξηρών, εκδεχομένων την του ύδατος κίνηση. Περίμεναν όλοι αυτοί, λέει, πότε το είδο θα κουνηθεί, θα ταραχτεί δηλαδή. Ποιος το τάραζε το νερό της δίνης αυτής? Άγγελος γα, κατά καιρόν κατέβαινε με την κολυβήθρα και ετάρατε το είδο. Ήταν ένα θαύμα που έκανε ο Θεός για τους αρρώστους της εποχής εκείνης. Ο ουν πρώτος συμβάζει μετά την ταραχή του ύδατος, όποιος προλάβαινε και έπαινε πρώτος, υγιής εγίνετο, οδήποτε κατήχε το νοσήμα του, και γινόταν υγιής από οτιδήποτε ήταν άρρωστος. Είδε τις άνθρωπος εκεί 38 έτη έχουνε τη ασθενία αυτού. 38 χρόνια ο παράκλητος, παράκλητος. Τούτον ειδών ο Ιησούς κατά κείμενον, και προσέξτε τώρα παρακάτω δύο πολύ σημαντικές φράσεις, και γνούσε ότι πολλήν ήδη χρόνων έχει, ήξερε αυτός ήταν 38 χρόνια παράκλητος, λέγει αυτό, θέλεις υγιής γενέστη. Θα λέγαμε σήμερα εμείς περιττή ερώτηση, σημαντική όμως. Δεν θέλω. Ποιος άλλος δεν θέλει τη γιατριά του? Ναι, αλλά δεν είναι περιττή η ερώτηση. Γιατί? Γιατί αυτός περίμενε τον Άγγελο. Εκεί περίμενε τον Άγγελο, ήρθε ίδιος ο Χριστός να τον κάνει καλά. Απεκρίθη αυτό ασθενής. Κύριε, προσέξτε αυτή τη φράση, άνθρωπο νου και έχω. Αυτό που λέμε πολλές φορές στη ζωή μας. Πού είναι? Δεν έχω άνθρωπο να κάνω αυτό. Πώς θα το κάνω? Να κάνεις εκείνο, πώς θα το κάνω? Να παίρνεις τώρα, πώς θα το κάνω? Είναι όταν ταραχθεί το ίδωρο, βάλει με εις την κολυβήθρα. Ενώ δεν έρχομαι εγώ, άλλος προημού καταβαίνει. Τι να έρθει ο καημένος, δηλαδή πώς πήγαινε προς το νερό, σερνόταν, ούτε να σηθεί καλά καλά δεν μπορούσε. Τέλος πάντων, τον προλάβαιναν οι άλλοι που είχαν λιγότερη βλάβη και μπαίναν μέσα και γινόντουσαν καλά. 38 χρόνια αυτή η δουλειά. Και περίμενε αυτός. Και βλέποντας φυσικά ο Χριστός την υπομονή του, γιατί υπομείνας εις τέλος ούτως σωθήσετε, γι' αυτό τον έκανε καλά, να ξέρετε. Τέλος πάντων, λέγει αυτό ο Ιησούς, έγειρε, σήκω πάνω, άρω τον κρεβατό σου και περιπάτη. Πάρω το κρεβάτι σου και φύγει. Και ευθέως έγινε το υγιής ο άνθρωπος και ήρε τον κρεβατό αυτού και περιπάτη. Και τώρα αρχίζουν τα προβλήματα. Μα λέει, πώς, τι προβλήματα, αφού έγινε καλό άνθρωπος, 38 χρόνια, φανταστείτε τώρα, φανταστείτε ένας από εμάς εδώ να έχει 38 χρόνια μια ασθένεια και να δει ο Χριστός εδώ και να του κάνει καλά ξαφνικά. Δεν είναι μικρή υπόθεση. Είναι δε Σάββατο είναι εκείνη την ημέρα. Έγινε σκάνδαλο τώρα. Έλεγουν οι Ιουδαίοι το τεθεραπευμένο, Σάββατο μισθή. Προσέξτε, γιατί διαμαρτυρήθηκαν όμως. Δεν διαμαρτύρηκε για το θαύμα. Ού και ξεστήσει άρα τον κράβο του. Πού πας για με το κρεβάτι σου στον νόμο? Παγορεύεται. Ναι, και εσείς έτσι κάνετε όμως καμιά φορά. Πώς λέμε? Εδώ μιλάμε για πολύ σπουδαία πράγματα καμιά φορά. Πώς λέει τραγούδι, εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος και εσείς αρχίζετε μετά. Εκείνο, το άλλο, με πείραξε ο άλλος. Δεν με κοίταξε ο άλλος, δεν με πήγε βόλτα ο άλλος, δεν καθίσαμε, κάθισε στην πρώτη θέση εκείνος, εγώ δεν πήρα εκεί μαζί σου, εγώ δεν πήγα μαζί εδώ. Και εσύ μιλάς για κάτι πράγματα μικρά. Καταλάβατε? Να είστε τυπικοί, να έχετε πρόγραμμα, να έχετε σύστημα, να έχετε άλλα. Όταν ο τύπος ξεπερνάει την ουσία, δεν θα βλέπεις το θαύμα μπροστά, θα βλέπεις το κρεβάτι. Βλέπετε, και αυτοί είδαν το κρεβάτι. Πού πας δίνει το κρεβάτι? Προσέξτε, τον ξέρανε καλά. Ήταν πολύ γνωστός. 38 χρόνια παράλυτος. Τον δεν ήξεραν όλοι οι Ραβίνοι και οι Ιουδαίοι κτλ. Τέλος πάντων, ποιος είναι ο παράλυτος τώρα εδώ? Αυτός ο οποίος ήταν 38 χρόνια παράλυτος ή αυτοί οι οποίοι ήταν και οδηγοί? Οδηγοί τυφλοί που τους λέει αλόγως. Τυφλοί οδηγοί. Μόνο λεφτά ξέρετε να παίρνετε. Τίποτα. Λοιπόν,
Απεκρίθη αυτής, ο ποιήσας με υγιή, εκείνος μη είπεν. Άρον τον κραβατός και περιπάτη. Τώρα δεν ξέρω αν αυτός φοβόταν και λίγο τους παπάδες, θα λέγαμε. Ή το έκανε για να ενισχύσει το θαύμα, τέλος πάντων. Λέει, κοιτάξτε, αν τελεί, αυτός που με έκανε καλά, με είπε πάρ' το κρεβάτι και περπάτη. Και ρώτησαν τον αυτόν, τι είσαι στην ο άνθρωπος ο υπόνση, άρον τον κραβατός και περιπάτη, ποιος είναι αυτός, λέει. Ο δε η αθής ουκ ήδη της εστίνη. Όντως, προσέξτε αυτή τη λεπτομέρεια. Πήγε ο Χριστός μόνος του, τον έκανε καλά, έφυγε αυτός. Ούτε όνομα ρώτησε, ούτε ποιος είσαι είπε, τίποτα. Ο δε Ιησούς εξένευσεν όχλου όντως εν το τόπο. Και φυσικά, επειδή είχε πολύ κόσμο, ο Χριστός εξαφανίστηκε με τους μαθητές του μέσα στο πλήθος. Πάει, χάθηκε. Μετά τα αυτά ευρίσκε αυτόν ο Ιησούς, τον έψαξε όμως, γιατί. Και είπεν αυτό, εν το ιερό, μάλλον ο Χριστός βρίσκει τον Παάλι, ο οποίος πήγε να κάνει την προσευχή, του φαίνεται ήταν και θρησκευόμενος. Ήδη υγιής γεγονός, του λέει, κοίταξε, εγώ είμαι που σε έκανα καλά, θυμάσαι. Μη και τι αμάρταμε, ή να μην χείρονσι τη γέννητε. Άρα λοιπόν, ο παράλυτος είχε κάνει αμαρτίες και έμεινε παράλυτος. Γι' αυτό του λέει τώρα, κοίταξε να δεις, αυτό θα κάνεις, θα μεταεννοείς για να κρατήσεις το δώρο που σου έδωσα, έτσι, και να μην γίνεις πάλι παράλυτος. Εδώ όμως τι έγινε τώρα, απήλθε ο άνθρωπος και ανήγγειλε της Ιουδαίης ότι Ιησούς εστινοποιήσει σε αυτόν η γη, έτσι. Άρα ήξερος. Δεν ξέρω αν ήξερε, δεν ξέρω αν έμαθε μετά, ό,τι και να είναι. Πήγε το είπε. Γιατί καμιά φορά, ξέρετε, από αφέλεια όλοι μας μπορούμε να κάνουμε κακό και θέλει προσοχή αυτό. Ό,τι είχε, όχι ότι είχε ανάγκη ο Χριστός μας τώρα, αργά ή γρήγορα θα τον βρίσκαμε. Δεν έχει σημασία. Αλλά ο καημένος ο παράλυτος από αφέλεια μπορεί μια ώρα αρχίτερα να τον πρόδωσε. Τι να πούμε, να είστε γυροί, να έχετε φώτιση, να διαβάζετε την Αγία Γραφή με πόθο ιερό και πάντα μαζί με την Ιερά Παράδοση, γιατί έχουμε δυστυχώς κάποιους αδερφούς οι οποίοι ταλαιπωρούνται γιατί διαβάζουν μόνο την Αγία Γραφή και δεν μπορούν να καταλάβουν ότι η Ιερά Παράδοση είναι ισότιμη ό,τι μας παραδόθηκε για τον Χριστό προφορικά και τέλος πάντων εμείς δεν ταλαιπωρούμαστε γιατί ξέρουμε την αλήθεια. Στέλνουμε λοιπόν την αγκαλιά μας όλους τους αδερφούς που είναι μακριά να είναι έτοιμοι για την Κυριακή που θα διαβάζουν από πριν τα αναγνώσματα και να στείλουν και εκείνη την προσευχή μας, όπως είπαμε, για τον ναό του Αγίου Θεολόγου στην Αλεξανδρούπολη, ο οποίος ο έμψυχος ναός αυτός μαζί με το κτίριο κρατάει θερμοπύλας και φυλάσσει θερμοπύλας εδώ πάνω, στην Εσκατιά που όλα έχουν πουληθεί και φυσικά, αν έχετε κάποιο όνομα, ονομαστικά να αναφέρουμε, να προσεύχονται οι άνθρωποι μας. Και η μακράν και η εγγύς. Έχουμε κάποιον παράλυτο. Βασιλική που πέθανε. Γιώργος που ζει. Χαράλαμπος. Χαράλαμπος τον είπαμε και άλλη φορά. Άλλος Χαράλαμπος. Την Ελένη η οποία όντως είναι πρέπει να την κάνει γιατί είναι στην ίδια κατάσταση με τον παράλυτο και να την κάνει καλά ο Χριστός την Κυριακή. Και άλλο. Γλυκερία και Βαλέρια. Και Γλυκερία και Βαλέρια. Φτάνω. Άντε και η Κωνσταντίνα. Εντάξει. Υγιείς και θεραπευμένοι. Όλοι. Η Παναγία μαζί σας. Καλή αυριανή. Χριστός Ανέστη.